Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μας. Σήμερα θα δοκιμάσουμε μια πάπια τρέχει. Σήμερα θα δοκιμάσουμε τα snacks που πήραμε από τις Βρυξέλλες και τα snacks 2-3 που πήραμε από το Άμστερνταμ. Είναι λίγα από το Άμστερνταμ, αλλά εντάξει, θα τα κάνουμε μαζί τώρα γιατί δεν ξέρω αν θα πάρουμε κι άλλα. Έχουμε και αλμυρά και γλυκά, περισσότερα γλυκά και περιμένουμε να έρθει ο Μάριος. Έρχεσαι, αγάπη? Έφτασε. Έφερα 2 μπυρίτσες. Άρε! Με τα snacks ταιριάζει την μπυρίτσα. Ναι. Λοιπόν, αλμυρό ή γλυκό πρώτα? Αλμυρό. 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 Αυτά εδώ. Λέει Monster Moon, crispy potato snack, πατατογαριδάκια. Κατάλαβα. Όλα καλά. Μαζί, περίμενε, μαζί και θα βαθμολογούμε. Είναι πατατάκι με υφή γαριδάκι. Κλασικό, 8. 7,5 θα βάλω γιατί είναι βαρετό. Ναι, είναι λίγο βαρετό. Ναι. Αυτά εδώ. Jimmy's Yogurt Raspberry White Chocolate Popcorn. Έχουμε και ASMR μαζί. Είναι πανέμορφα. Με την πείρα ότι πρέπει. Μ' αρέσει. Βάζω 8,5. Είναι λίγο μαλακωμένο το popcorn μέσα. Πολύ ωραίο για γλυκό. Αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί να είναι popcorn μέσα. Δηλαδή, εγώ δεν κατάλαβα. Ναι, το popcorn δεν το νιώθεις τόσο. Μόνο στην υφή σοκολάτα. Λίγο στην υφή σου. Του βάλω 7. Μόνο και μόνο γιατί δεν είχε άσχημη γεύση. Ήταν γλυκό. Αλλά για popcorn χάλι. Μετακινηθήκαμε λίγο. Λοιπόν, ανοίγω αυτό τώρα. Είναι από το Άμστερνταμ αυτό. Ολλανδέζικο. Hostess λέγεται. Η οικοδέσποινα. Δεν θέλω να το φάω καν. Εντάξει, έχει πατηθεί λίγο. Είναι λίγο. Εντάξει, έχουμε και εδώ τέτοια. Ωραία μυρίζει. Θα δάκουσα, θα δάκουσα. Λεμονένιο. Και κάκι. Πολύ νόστιμο. Ωραία. Βάλτε 9. Εγώ και για αυτό που ήτανε 9 κι εγώ. Δεν θα μπορούσε να λείπει βέλγικη βλάφλα. Βάφλα. Ορίστε, είναι το είναι πολύ μικρό. Zero waste εδώ εμείς. Εμείς. Κάτω. Βαφλάκι. Τίμιο, αλλά... Άμα έχεις φάει τη φρέσκια βάφλα αυτή, αυτό είναι ψέμα. Είναι σαν μπισκοτοκεκάκι. 5 θα βάλω. Εντάξει. Βάζω 6. Εγώ θα τα φάω αυτά. Και δεν είναι και κάτι ξεχωριστό. Δεν μπορώ να τα φάω όλα αυτά. Θα το συνεχίσουμε στην Ελλάδα. Περνάω σε αλμυρό. Mamma Mia από τη Lay's. Mamma Mia, here I go again. My, how can I resist you? So interesting. Δείτε πως είναι μέσα. Seasoned paprika είναι. Παιδιά είναι τέλειο. Εγώ βάζω 10. Τι? Μ' αρέσει η υφή. Είναι τέρμα βαρετό. Σε γεύση είναι τίποτα. Εντάξει, η γεύση είναι λίγο ανύπαρκτη. 5. Μ' αρέσει Και πολύ. κατεβαίνω 4. Είναι σαν μακαρόνια. Πώς είναι Έχει μακαρόνια? μια αίσθηση πάπρικας κάπου στο τέλος. Είναι τρίπια μακαρόνια. Τέλεια. 4. Αυτά τα είδα πολύ να κυκλοφορούν. Γενικά αυτή τη μάρκα την είχε πολύ στις Βρυξέλλες, στο σούπερ μάρκετ. Λέει ότι είναι ice cones, dextrose, glasses, ices. Δεν καταλαβαίνω. Έχει γεύση φρούτων. Fruit friendly. Και είναι χωνάκια. Ορίστε. Ρε, γιατί δεν αυτό δεν τρώγεται. Είναι πλαστικό. Γιατί θα σου έλεγα πλαστικό. Δείτε τα πως είναι χωνίνια. Η παπίτσα μας πετάει νεράκι. Παπίτσα, να της δώσουμε κανένα γαριδάκι. Είναι σαν τα καραμελάκια αυτά τα πέζ, πώς λεγόντουσαν που μπαίνανε στο μηχάνημα. Πέζ. Να σου πω, αυτό δεν παίζει. Εγώ δεν έφαγα. Μέσα έχει κάτι. Έχει Παιδιά, μέσα έχει ζάχαρη. Όλο αυτό εδώ είναι ζάχαρη. Έχει μέσα. Γιατί είναι ότι φας. Είναι φρουτόδη ζάχαρη.
Και είναι, λέει, δεν είναι ζάχαρη, είναι αυτό που βάζουν τα σακουλάκια που έχουν οι συσκευασίες για την τέτοια, για την υγρασία. Είναι αυτό μέσα, για να μην χαλάει. Είναι ξινό, δεν είναι ζάχαρη. Ωραία. Αν το ενώσεις. Πολύ ωραίο. Τους βάζω 8,5-9 Ένα. και για τη σκέψη. Κοίτα. Πέρασε ένας γλάρος τεράστιος. Ολόλευκα φτερά. Κρατούσε ένα κλαδί και πήγαινε έτσι. Σε έχω φέρει στο πιο ωραίο μέρος. Πες. Είναι τέλειο. Μ' αρέσει αυτό. Πάρα πολύ ωραίο, ξινό και γλυκό. Αλλά το 8,5-9. πετάω, φτάνει. Και θα ρίζω λίγο παλέτα. Μα τι ωραία που είναι εδώ. Α, ρε, εσύ δεν γράφει κάμερα. Έλα ρε. Πω, έπρεπε να σε έβλεπες. Θα σε δεις μετά στο βίντεο. Λοιπόν, εδώ. Περίμενε, γι' αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Έλα ρε, μην το φας όλο. Μετά δεν θα μπορείς τα άλλα. Θα γκρινιάζει. Τέλειο. Φτάνει. 9. Πάμε σε άλλη μια καραμέλα. Peppermints. Αυτά κάποτε είχα δει ότι τα έχουν πολύ. Α, peppermints μου αρέσουν. Ότι τα τρώνε εδώ. Και η μπύρα, ό,τι πρέπει. Ορίστε. Αχ, αυτό είναι σαν ναφθαλίνη. Ρε, αυτό είναι Σαν ντεπών ντεπών. αναβράζων. Εγώ δεν το τρώω. Όλα μέσα. Α, μαλάκα. Εντάξει, μια μέντα είναι, ωραία. 7. Είναι η λιζοπαΐν. Που είναι Τέλειο. ακριβώς. Μ' αρέσει. Λες να είναι καλό για το λαιμό. Α, πάμε να δοκιμάσουμε μια βέλγικη σοκολάτα. Αλλά λέω να δοκιμάσουμε τη μία. Ας να μην το δοκιμάσουμε τη παρακάνουμε. μία, έλα, ναι. Έχει. Είναι αυτές εδώ. Μας τις έκανε δώρο ο φίλος μας ο Δημήτρης που μας φιλοξένησε στις Βρυξέλλες. Γεια σου Δημήτρη. Και έχει με καραμέλα, γάλακτος και με φουντούκια. Τι θέλεις. Καραμέλα. Δεν με πειράζει, ό,τι θέλεις. Φαίνεται πολύ ποιοτική πάντως. Είναι 2. Α, τέλεια. Γι' αυτό είναι τόσο χοντρή. Α, nice. Άντε. Ναι ρε φίλε. Λοιπόν, μου θυμίζει τον πλερόν αρκετά. Πολύ ωραία. 10. Και- Σοκολατάρα. Εγώ 9, περιμένω κάτι να με εντυπωσιάσει. Σοκολάτα. Είναι η σοκολατήλα αυτή. Ωραία. Πάμε να δούμε αυτά. Και κάκι. Μίνι μάντελκούχεν. Είναι και κάκι. Μίνι. Ρε, το στομάχι μου ρε. Ωραία, θα ανοίξω ένα να το μοιραστούμε. Να το. Μάντελκούχεν. Δεν τούτο. Να μην κουταλόπαστα. Not bad. Η πρώτη εντύπωση μου έκανε λίγο. Αλλά είναι ωραίο. Δεις το αμυγδαλωτό, τον εργολάβο που λέμε εμείς. Στη Μυτιλή. Γενικά παίζει με κουταλόπαστα. 9. 9 κι εγώ. Με τη σοκολάτα στο 9,5. Κρόκι, χούλαχου. Στα γαριδοτέτια είναι λίγο άγευστα. Είναι πιο, ναι, είναι πιο κάτω Αλλά στην είναι- ένταση. Πολύ τραγανά, έχουν ωραία ευχή. Αυτό έχω αυτά. Αυτά εδώ τα έχουμε και στο Tiger στην Ελλάδα. Αλήθεια. Ναι. Flying Saucers Catchers. Και αυτά είναι με αυτή γεύση. Έχω αρχίσει και δεν νιώθω καλά. Αλήθεια. Γιατί? Το έχω παλινδρό. Έλα ρε εσύ. Και αυτά έχουν μέσα Έχουν κάτι. κάτι μέσα. Ω, Δεν έχουμε λόγια. είναι στην ίδια λογική με το χωνάκι που φάγαμε. Απλώς Πιο ξινό. το ξινό και το απ' έξω που είναι Χαρτί. φελιζόλ. Δεν μου άρεσε τόσο. Η ξινή λάθη ήταν ωραία, αλλά Για μένα είναι. εμένα μου αρέσει η ξινή. 3. Αλλά δεν ήταν καλό, ήταν στο 5 ας πούμε. 3. Και τα παιδάκια εδώ είναι μέσα. Πάμε άλλη μια σοκολάτα. Αυτή είναι λευκή σοκολάτα, white praline και μέσα έχει κάτι κακάο. Αυτό φαίνεται πάρα πολύ καλό. Μου θυμίζει κάτι που έχω δοκιμάσει στην Ελλάδα. Έχουν τη γεύση από αυτές τις πραλίνες που είναι στα κουτάκια. Αυτό το κοχύλι, το άσπρο. Ναι, Είναι αυτή η γεύση. είσαι πολύ καλή σε αυτό, Θα μου έρθει πολύ γλυκά. Ναι, εγώ θα τους βάλω ένα Τέλεια. 9, 8. Θα τους βάλω 8,5. Γιατί μου ήρθε αυτή η ανάμνηση της γιαγιάς να με κερνάει σοκολατάκι. Σοκολατάκι. Σοκολατάκι κάτι. Παιδιά, ένα σοκολατάκι κάτι.
Τι ωραία που είναι εδώ. Δεν υπάρχει αυτό το μέρος. Ο ποταμός δίπλα. Ας πω και με μια γουλίτσα. Δεν υπάρχει ο ποταμός. Δεν υπάρχει ο ποταμός. Ο ποταμός. Αυτό, παιδιά, Beefy the original. Είναι ένα λουκανικάκι, το πουλάνε στο σούπερ μάρκετ και στα περίπου στα σνακ. Είναι σνακ. Εγώ δεν θέλω και πριν να το φάω. Δεν θα μπορώ να κουνηθώ εγώ σε λίγο, ρε παιδί μου. Ρε, δεν έχω φάει πολύ σε ποσότητα, εγώ πεινάω. Ήταν να πέσει αυτό, το γίνεται πως έγινε. Μια χαρά, παιδιά. Σαν σαλαμιέρος. Ωραία, σαραμάκι. Μια χαρά. Με λίγο ψωμάκι. Πολύ καλό βασικά για συσκευασμένο. Για αυτό που είναι, του δίνω 9 εγώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο σαλαμάκι. Για φέρε με την πυρίτσα. Δεν το λέμε ούλα. Παιδιά μου άρεσε. Θα βάλω ένα 9. Αυτά εδώ τα πήρα από εδώ, από την Ολλανδία. Είναι με αυτό τη γλυκόριζα που έχουν. Εδώ είναι πάρα πολύ παραδοσιακό, τα λένε drops. Και είναι έτσι με γλυκόριζα τα ζαχαρωτά τους, το έχουν full. Αυτά τώρα εδώ, κάτι με μπανάνα, είναι πιτσικάκι. Λέω να κάτσουμε εδώ και να δίνουμε στα παιδάκια που περνάνε σε χαροτά. Μπορεί να βγάλουμε τίποτα. Α, πάρε. Θέλεις. Είναι ένας χιμπατζής. Είναι τζέλι. Αν δεν είναι μπισκοτάκι. Εγώ τη γλυκόριζα τη συχαίνομαι. Αυτό που έχει και μπανάνα. Ωραία. Εντάξει, εγώ στη λύσα για γλυκό το τρώω. Ω, τι γλυκό. Αυτό είναι για... Α, τώρα με τα σκάσω γλυκόριζα. Αυτό είναι για σαπουνάδα, ρε φίλε. Είναι χάλια. 2 γιατί εντάξει, δεν ξέρω, μπορεί να υπάρχει κάτι χειρότερο. Και εγώ 2 θα βάλω. Τα πετάω όπως είναι. Ρε φίλε. Γιατί πρέπει να τα φάω ό,τι μου δίνεις. Πω. Ωραία, πάμε σε αυτά. Ναι, αυτό είμαι πάρα πολύ περίεργος. Αυτά εδώ. Αυτό το φύλλο είναι, είναι τατουάζ γλώσσας. Να, ένα χαρτάκι είναι. Ρε, γιατί... Ακούστε. Σαν φελιζολένια. Ρε, γιατί Άρα. να φάω χαρτί. Είσαι Ξέρω. καλά, παιδί μου. Παπίερ. Σε πουλάν παπίερ Paper. και εσύ το τρως. 12 κόλλες. Εγώ δεν το τρώω αυτό το πράγμα. Αυτό. Είναι σαν να τρώω τη σελίδα από τα βιβλία μου στο Λύκειο. Είναι αυτό που έρχεται κάποιος, έχεις γράψει εσύ εδώ κάτι, ένα μυστικό. Και έρχεται κάπου το κάνεις στην ουσία. Κάνει λένε. Αυτό είναι. Α, ωραία. Μπράβο, ευτυχώς που κράτησα το Συγγνώμη, ένα. θέλω να διαβάσω. Γιατί? Ευτυχώς είχα κρατήσει το ένα και είχα βάλει 2 στη γλυκόριζα. Η γλυκόριζα είναι θαύμα μπροστά σε αυτό. Λοιπόν, Τουλάχιστον ένα. την διέψη. Κέρδισε το ένα μου, μπράβο. Θα πάρει 2 γιατί είναι vegan. Για κάποιο λόγο θα το έτρωγα ακόμα. Δηλαδή το τρώω. Σου φέρω να φας φυσική β' λυκείου. Twizzlers. Αυτό έχει τρύπα στη μέση, είναι σαν καλαμάκι. Μήπως είναι για να πιείς τίποτα. Δεν μπορώ. Έχει άρωμα από χάριμπο και γεύση τίποτα. Είναι χάλια. Μια, ένα. Έχουν μείνει αυτά τα δύο. Toxic Waste, Από το Άμστερνταμ. από το Amsterdam είναι αυτά. Και Warheads, Super Store Gel. Δεν θέλω να τα φάω αυτά, ρε Γενικά φίλε. από αυτά είχαν πάρα πολλά πράγματα με αυτό το Super Short που έχει εικονίδιο, ένα κεφάλι που κάνει μπουου από Τι την ξυνάδα. toxic, ρε φίλε, γιατί να το φάμε. Ωραία, να ανοίξουμε τελευταίο αυτό. Πάμε σε αυτό, το gel. Θα φάω λίγο. Εμείς τώρα κάνουμε συλλογή στον οργανισμό μας από ε. Ω, Προσπαθούμε είναι gel, δείτε. να τα μαζέψουμε όλα. Βλέπετε. Έλα, πρέπει να δοκιμάσεις. Σε πιστεύω. Πρέπει, δεν είναι τόσο τραγικό. Πάρε λίγο να το νιώσεις. Στο σκάι Εντάξει, εγώ δεν έβαλα πολύ. Βάλε λίγο ακόμα να καταλάβεις τη γευσούλα. Μυρίζει και κάτι γεύση σαν κεράσι. απορριπαντικό. Πονστάν. Τι κάνεις λίγο. Πίεσαι εκεί, βάλ' το στο στόμα.
Βάλ' το στο στόμα. Πήγε. Κερασίλα, σαπουνάδα από το πλυντήριο πιάτων, ρούχων και ξινό. Έλα, εντάξει. Μείον 1. Αυτό είναι για να κάνεις φάρσα. Μείον 1 δεν θα του βάλω όπως ήταν το χαρτί, ρε φίλε. Αυτό κάτι όχι. είχε να σου δώσει. Το χαρτί είναι πραγματικά. Χαρτί. δεν ξέρω. Θα του βάλω 3 αυτό. Συγγνώμη. Πάμε στο toxic. Toxic waste. Μαλάκα. Είναι σαν σου λέει τρως σκουπίδια, φίλε μου, και στο λέω Τίμιο. τίμιο. Τελευταίο. Ναι. Hazardously sour candy. Α, ευτυχώς είναι μικρές συσκευασιούλες. Εγώ θα πάρω πάω το μήλο. Blue raspberry. Πιστεύω ότι αυτό θα μ' αρέσει. Το πιστεύω. Είναι λίγο σαν holes. Όσο την κρατάς στο στόμα γίνεται χειρότερη. Τι Ω, φίλε. Έχω ακόμα στο στόμα. Δεν μπορώ να καταπιώ. Είναι εμπειρία σας. Αλλά το είχασα. Είναι απίστευτα ξινό. Δεν έχω ξαναφάει κάτι. Δεν Έτσι είναι και μόνο το ξινό, κρατήσεις λίγο. είναι και πικρό. Βασικά Δεν το... είναι πικρό εμένα. Είναι. Απλώς αν το κρατάς στο στόμα σου δυναμώνει, γίνεται Χτυπάς την τρως το και είναι σάλ. σαν και λίγο γλυκό, μια απλή καραμέλα. Μετά αρχίζει, ξυνίζει λίγο όμως. Και όσο την κρατάς στο στόμα σου και λίγο τη γυρνάς, γίνεται αυτό που toxic. Πραγματικά δεν υπάρχει καλή. Θες να δοκιμάσουμε άλλη μια γεύση. Θέλω να δώσουμε σε κάποιον για φάρσα. Τι φάρσα, του το γράφει απ' έξω. Toxic waste. Warning, shocking hazard. Shocking hazard. Shocking hazard. Να μην πνιγείς, δεν μπορεί να πνιγείς από αυτό το πράγμα. Παιδιά, Ρε, δεν τέλειο. Εγώ υπάρχει. του βάζω 10. Δεν Γιατί υπάρχει. ρε φίλε, αυτό που υπόσχεται το κάνει. Τελείωσε. Τέλειο. Εντάξει, θα συμφωνήσω 10. ίσως σε αυτό. Να το πάμε τώρα σε κάποιον που δεν συμπαθούμε. Ρε, έχω πάθει σοκ. Σοκ. Ωραία, να σου πω, θέλω λίγο να κάνουμε τατουάζ. Το τατουάζ. Πώς το κάνεις? Δεν ξέρω, ποιο θέλεις. Βασικά βάλτε στη γλώσσα σου. Εντάξει. Ωραίο. Οκ. Εντάξει, ανέβηκε 2 βαθμούς αυτό επειδή είχε το τατού. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Εμείς περάσαμε πολύ καλά, ελπίζουμε το ίδιο κι εσείς. Κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο. Και ένα subscribe γιατί μας βοηθάει. Χτυπήστε και το καμπανάκι για να μην χάνετε τα καινούργια μας βίντεο. Και εμείς τα λέμε σε ένα επόμενο. Bye! Bye. Καλό είναι αυτό. Αυτό είναι τέλεια. Το λουκανικάκι πιάσα. Πού είναι το λουκανικάκι? Θα ταιριάζουν τα λουκανικά.